Γεια σας. Σε όσους βλέπουν αυτό το βίντεο, καταρχήν θα ήθελα να πω ότι σήμερα έχουμε να παρουσιάσουμε το βραδιόμετρο της εταιρείας Ekibi. Λοιπόν, όπως υπάρχει και το μαγνητόμετρο βέβαια της εταιρείας αυτής, που είναι πιο πολύ για σιδηρούχα μέταλλα, ενώ εδώ πέρα μπορούμε να προσδιορίσουμε καλύτερα και το κενό. Λοιπόν, συνοδεύεται από τη θικούλα του. Λοιπόν, και ξεκινάμε να το αναλύσουμε λίγο. Λοιπόν, στο επάνω μέρος υπάρχει ο διακόπτης on-off. Το ανοίγουμε. Ορίστε, άνοιξε. Λοιπόν, έχει πάρα πολύ αυτονομία στο θέμα μπαταρίας. Λοιπόν, εφόσον και όταν το ανοίξουμε, όταν μας έρχεται συνοδεύεται βέβαια πάντα με τις οδηγίες του, που είναι μέσα σε συντάκι, για το πώς θα κάνουμε εγκατάσταση τις δύο εφαρμογές, τις οποίες βέβαια αν θέλουμε τις περνάμε σε tablet ή τις περνάμε στο κινητό μας. Αυτό βέβαια είναι για την έκδοση Android. Υπάρχουν όμως και με Windows για όποιον επιθυμεί, το οποίο μπορούμε να έχουμε ένα μικρό laptop και να επεξεργαζόμαστε καλύτερα τα δεδομένα εκεί, πέρα από το πρόγραμμα που έχει με Voxler και κάποια διάφορα άλλα προγράμματα, τα οποία αναφέρονται μέσα. Αυτή εδώ η κόκκινη γραμμή πρέπει πάντα να είναι ευθεία μπροστά μας, ευθεία το τονίζω, ποτέ έτσι, ποτέ έτσι, ποτέ το βραδιόμετρο έτσι, ποτέ ούτε λίγο έτσι. Πάντα εκεί, ευθεία όσο μπορούμε. Ο λόγος λοιπόν που θα δείξω σε λίγο τον τρόπο που θα κάνουμε το σκανάρισμα είναι διότι φανταστείτε να έχουμε ένα αντικείμενο και να προσπαθήσουμε με το μυαλό μας να κάνουμε τα σκαναρίσματα, όσο να είναι θα χάσουμε στα κενά που θα κάνουμε το σκανάρισμα, οπότε θα βγει και αλλοιωμένο το σκανάρισμά μας, δεν θα είναι τέλειο. Ώστε να μπορούμε να έχουμε ένα καλό σκανάρισμα που μετά θα το αναλύσουμε για να προσδιορίσουμε τι αντικείμενο είναι κάτω. Και αν υπάρχει και κενό, γιατί βλέπει και το κενό, να προσδιορίσουμε και το κενό πώς είναι. Λοιπόν, πώς έχει όμως, πώς το ξεκινάμε. Εφόσον το έχουμε ανοίξει όπως σας έδειξα από το διακόπτη, αυτό και είναι ήδη ανοιχτό. Στην παρούσα φάση εγώ έχω περάσει τις εφαρμογές αυτές στο κινητό μου. Λοιπόν, μπαίνουμε στο κινητό. Ερχόμαστε εδώ που θα σας δείξω. Και μπαίνουμε στην άσπρη εφαρμογή. Λοιπόν, εδώ ακριβώς έχουμε το μενού, το οποίο αλλάζουμε τη γλώσσα, είναι και στα ελληνικά. Εδώ υπάρχει σάρωση σε πραγματικό χρόνο. Ορίστε. Εδώ υπάρχει η επίγεια σάρωση. Εδώ είναι η βιβλιοθήκη που αποθηκεύονται τα σκαναρίσματά μας, η πηξίδα και η γλώσσα. Λοιπόν, στην παρούσα φάση κάνουμε αυτό. Επίγεια σάρωση. Εφόσον βέβαια έχουμε ανοίξει τα Bluetooth. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Πάμε εδώ στο συν. Πάμε εδώ που λέει Mi One. Το πατάμε. Επιλέγουμε γραδιόμετρο. Και αμέσως εδώ μπορούμε να δούμε. Εδώ είναι τα βήματά μας. Που είναι 30 πόντοι στην ουσία, το 30x30. Είναι το πλάτος το 1,20 και το 1,20. Και εδώ είναι ο αριθμός βημάτων, τα 5. Που στην ουσία είναι τα 5 κλικ. 1, 2, 3, 4, 5. Βέβαια αυτό αλλάζει και μπορούμε να το κάνουμε και 7. Μπορούμε να κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Οπότε εδώ τι ερχόμαστε και κάνουμε. Σαν δεύτερο. Εδώ που λέει notes, γράφουμε εμείς την ονομασία που θέλουμε στην περιοχή που θα γίνει το σκανάρισμα. Στην προκειμένη περίπτωση γράφουμε test 2. Ορίστε. Πατάμε το OK. Έχει καταχωρηθεί. Εγώ θέλω να σκανάρω στα 5 βήματα. Οπότε γράφω ένα εντάξει. Πατάω το εντάξει. Διαβάζει και είναι έτοιμο προς σκανάρισμα. Με αυτό εδώ ακριβώς το κουμπάκι, σε κάθε βήμα μας που ο σένσορας θα κοιτάει μπροστά η κόκκινη γραμμή που σας έδειξα, θα κάνουμε το κλακ. Στο δεύτερο βήμα κλακ. Στο τρίτο βήμα κλακ. Στο τέταρτο βήμα κλακ. Στο πέμπτο βήμα κλακ. Θα σας δείξω όμως τώρα πώς κάνουμε και το σκανάρισμα έτσι όπως το έχω κάνει εγώ. Οπότε σας πατάω μια παύση και συνεχίζουμε σε λίγο. Λοιπόν, όπως θα σας δείξω τώρα, εγώ έχω κάνει αυτό ακριβώς εδώ. Έχω πάρει από μόνος μου ένα σχοινί και έχω φτιάξει 2x10, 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 2x10. Το έχω χωρίσει 30x30.
Λοιπόν, και σας το δείχνω ώστε να βγαίνει το κάθε κυβάκι 30x30x30. Ωραία. Μέσα σε αυτό έχω κάνει ένα περιθώριο των 7 βημάτων, ή για 5 βήματα ή για 7 βήματα. Εμένα αυτό με ικανοποιεί. Σας έχω αριθμίσει, όπως βλέπετε, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 το τετράγωνο. Οπότε και τώρα θα σας δείξω πώς γίνεται ένα σκανάρισμα. Λοιπόν, ερχόμαστε πάντα εδώ, βάζουμε το σένσορά μας μπροστά, το κόκκινο όπως είπαμε. Λοιπόν, έχουμε ήδη την εφαρμογή μας έτοιμη. Βάζουμε μπροστά ακριβώς την κόκκινη γραμμή. Το σηκώνουμε λίγο. Σε κάθε κυβάκι που έχουμε, πάμε στο κέντρο του και πατάμε το πρώτο σκάν. Στο δεύτερο πάλι στο κέντρο του, σκάν. Στο τρίτο πάλι στο κέντρο του, σκάν. Και ούτω καθεξής στο 4, στο 5. Κοιτάξτε τώρα πως είναι η κόκκινη γραμμή μπροστά. Δεν γυρνάμε, ερχόμαστε ακριβώς δίπλα, πάλι στο κέντρο του τετραγώνου και συνεχίζουμε. Προς τα πίσω με τον σένσορα να κοιτάει πάντα μπροστά μας. Συνεχίζουμε δίπλα, είμαστε στο τρίτο τετραγωνάκι και ερχόμαστε μπροστά. 3, 4, 5. Ούτω καθεξής δίπλα. Πίσω, ο σένσορας κοιτάξτε, κοιτάει μπροστά όμως, Και δίπλα στο πέμπτο. Πολύ ωραία. Και τελειώσαμε. Εδώ ακριβώς λοιπόν έχουμε την απεικόνιση. Τι γίνεται τώρα εδώ? Εάν έχουμε βάλει περιστροφή οθόνης, το γυρνάμε έτσι. Και έχουμε κάποιες επιλογές. Λοιπόν, βγαίνουμε πίσω, πάμε στη βιβλιοθήκη μας. Εγώ έχω και άλλα σκαναρίσματα βέβαια. Κάτω-κάτω είναι το σκανάρισμά μας. Το βλέπετε. Με τις τιμές του. Θέλουμε όμως να περάσουμε αυτό το αρχείο στην άλλη εφαρμογή. Κοιτάξτε τι κάνουμε. Γυρνάμε το κινητό και βλέπουμε ότι έχουμε βάλει περιστροφή οθόνης εννοείται. Και βλέπουμε εδώ ότι υπάρχουν ένας φάκελος και άλλη μια σαν δισκέτα. Πατάμε εδώ που είναι δισκέτα. Κατονομάζουμε όπως επιθυμούμε. Εγώ θα γράψω ένα W τώρα. Το σκανάρισμά μας. Πατάμε ένα OK. Λοιπόν, βγαίνουμε από την εφαρμογή. Πάμε στη δεύτερη εφαρμογή. Πάμε εδώ στο φακελάκι πάνω. Και πάμε κάτω και βρίσκουμε το T3D. Εδώ θα βρείτε τα σκαναρίσματα. Λοιπόν, οπότε εγώ αυτό που έγραψα W είναι εδώ. Πατάω πάνω στο φακελάκι, βγαίνει, είναι έτοιμο ανοιγμένο για να το επεξεργαστούμε. Εδώ πάνω που είναι οι τελείες είναι το μενού για να πειράξουμε τα διάφορα φίλτρα. Εδώ αλλάζει και η γλώσσα και να το δούμε σε ανενεργό. Εδώ το 2D ή 3D, το πατάμε ενεργό αν θέλουμε να είναι ενεργό. Κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται όμως. Βγαίνοντας πίσω, εδώ έχει ένα vol. Πατάμε και το vol. Το επεξεργάζεται και εδώ βλέπετε πολύ απλά τι γίνεται. Όλα αυτά θέλω να τα ψάξετε λοιπόν σιγά σιγά και να δείτε τι ακριβώς γίνεται. Τα σκαναρίσματα μας δεν χάνονται ποτέ. Είναι πάντα στη βιβλιοθήκη. Την πρώτη εφαρμογή στη λευκή και εκεί λοιπόν είναι τα σκαναρίσματά σας αποθηκευμένα.